Εδώ βλέπουμε τον Χρήστο Τσάτσι που ετοιμάζεται να κάνει ένα φοβερό σουτ στον Θρασίβουλο. Πάμε! Να δούμε εκθαμβωτική μάχη. Ο Θρασίβουλος το πιάνει. Παίρνει με τα χέρια την μπάλα. Κάνει λίγο μπάσκετ. Πετάει. Φτάνει στο Χρήστο η μπάλα. Ο Χρήστος τρέχει. Και σουτάρει. Γκολ! Γκολ! Και ο Χρήστος Τσάτσι βάζει το πρώτο του γκολ. Πάμε πάλι. Ο Θρασίβουλος δίνει στο Χρήστο Τσάτσι. Ο Χρήστος Τσάτσι χάνει την μπάλα. Δεν τα παρατάει όμως. Κάνει φοβερό κοντρόλ και σουτάρει. Αλλά ο Θρασίβουλος το βγάζει. Ο Χρήστος Τσάτσι πάλι. Αλλά δυστυχώς το βγάζει. Ο Χρήστος Τσάτσι είναι πολύ κουρασμένος. Βέβαια δεν τα παρατάει. Ο κύριος Θρασίβουλος